Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Όχι, πολύ καλά βλέπετε. Πάρα πολύ καλά έτσι θα ακούσετε και μάλιστα θα το ευχαριστηθείτε κιόλας, γιατί είναι εκπομπή διάλογη με την Θάλια Χούντα. Αυτή την, μάλλον όχι αυτήν, η κυρία Θάλια Χούντα σήμερα είναι απέναντί μου, τη φιλοξενώ. Θέλουμε να μάθουμε πολλά πράγματα για αυτήν που δεν ξέρετε και μάλιστα θα μας μιλήσει σε μια, έτσι, αν θέλετε, συζήτηση εκ βαθέων για τα προσωπικά της και για τις πολιτικές της, αν θέλετε, φιλοδοξίες. Γιατί υπάρχουν πολιτικές φιλοδοξίες, υπάρχουν, αν θέλετε, πολιτικά οράματα από την πλευρά της και αυτά θα καλούμαστε σήμερα να συζητήσουμε. Λοιπόν, Θάλια, καλησπέρα. Καλησπέρα, είμαι τι ο ωραία Βασίλης που τα Ραμμένος. λες. Πολύ μου αρέσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με φιλοξενείς στην εκπομπή σου στο ρόλο του παρουσιαστή. Είσαι πολύ Λοιπόν, καλός. θέλω να μου πεις 2-3 πράγματα για σένα, για να μάθει και ο κόσμος λίγα πράγματα για τα προσωπικά σου. Έτσι. Λοιπόν, να πω για την οικογένειά μου, που δυστυχώς δεν έχω τους δυο μου, δεν έχω τους γονείς μου. Τους έχω χάσει πολύ πρόσφατα και τους δυο μαζί. Και είναι ένα θέμα που αποφεύγω να το συζητάω. Είναι ο παπάς μου κατάγεται από την Παιανία, από εκεί προέρχεται και το επίθετο Χούντα. Η μαμά μου κατάγεται από το Μίληση, Μαλακάζα. Είμαι παιδί της περιφέρειας Αττικής και κατεβαίνω για να τη διεκδικήσω και να την κατακτήσω. Κατεβαίνεις λοιπόν στην πολιτική ως υποψήφια βουλευτήνα με το Λαός. Με το κόμμα του Γιώργου του Καρατζαφέρη, με τον οποίο σε συνδέει μια μακρόχρονη. Από το 2002 η οικογένειά μου και εγώ είχαμε κατεβάσει για πρώτη φορά τον πρόεδρο στην περιφέρεια, στην Παλίνη συγκεκριμένα, και σαν περιφερειάρχης Ανατολικής Αττικής τότε είχα φτιάξει όλες τις τοπικές του κόμματος. Είχα φτιάξει και την περίφημη τοπική της Ραφίνας, στο κέντρο, ξέρεις, το δύσκολο. Λοιπόν, μετά είχα κατέβει στην Υπερομαρχία Αθηνών μαζί του, είχα πάρει πάρα πολλούς σταυρούς. Είχα πάει φανταστικά μέσα σε 3 εβδομάδες, είχα πάει πολύ καλά. Και αυτό το όφιλα και στον συνεργάτη μου, το φύλακα-άγγελό μου, τον Νίκο τον Μπούρα, ο οποίος είναι από την πρώτη στιγμή κοντά μου και δεν με έχει αφήσει ποτέ σε καμία πολιτική αναμέτρηση. Και γιατί άλλος να σε αφήσει, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, και μετά είχα κατέβει στην Αλφα Πειραιά στις βουλευτικές, είχα πάει πάρα πολύ καλά, αλλά τότε δυστυχώς το κόμμα μου δεν είχε πάρει το 3%. Μετά για λόγους οικογενειακούς αναγκάστηκα να αποτραβηχτώ ενεργά από την πολιτική, ναι. Και πριν από 4 μήνες, όντας ο Μάκης ο Βορίδης υπουργός, μου πρότεινε ο πρόεδρος να κατέβω στην περιφέρεια Αττικής. Και το αποφάσισα και κατέβηκα. Πες μου λίγο την αίσθησή σου από το κόμμα το Λαός του Καρατζαφέρη. Η αίσθησή μου είναι ότι είναι ένα κόμμα το οποίο έχει έναν και μοναδικό σκοπό. Να υπηρετεί την Ελλάδα. Να την αγαπάμε την πατρίδα μας και να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν θα έχουν σχέση με ψηφοθυρικούς λόγους. Να κάνουμε λοιπόν πράγματα τα οποία θα πρέπει να την προστατεύουν από τους έξω και από τους μέσα. Τους εντός και τους εκτός πολιτικούς. Λοιπόν, τους εκτός Ελλάδας πολιτικούς. Είναι ένα κόμμα του οποίου ο πρόεδρος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τη λατρεύει την Ελλάδα, την αγαπάει. Γι' αυτό το λόγο και μπήκε στην κυβέρνηση και του το καταμαρτυρούν κάποιοι, και είναι και ο ίδιος ο λόγος που βγήκε η αγάπη του για την Ελλάδα. Μπήκε για να βοηθήσει και βγήκε πάλι για να βοηθήσει. Δεν μπορούσε να υπογράψει τη θανατική της καταδίκη. Δύσκολη καιρή για να κατέβει κάποιος στο πολιτικό στίβο. Πολύ δύσκολη. Πάρει μέρος αυτόν. Και είναι οι μέρες των ικανών. Είναι οι στιγμές των ικανών. Για να κατέβεις και να ζητήσεις την ψήφο και την εμπιστοσύνη του, σε διακόπτω, συγγνώμη. Δεν πειράζει, δεν με διακόπτω. Ναι, κάνε. Λοιπόν. Δικιά σου εκπομπή, μπορεί να πεις ότι δεν σε χρεώνει κανένας. Όχι, είναι λόγο. Ξέρεις, και της δημοσιογραφικής και της πολιτικής ιδιότητας. Λοιπόν, είναι δύσκολη καιρή, αλλά εκεί αποδεικνύεται και η δύναμη και η ικανότητα του καθενός. Γιατί όταν ζητάς την ψήφο των ανθρώπων, αυτούς τους καιρούς πρέπει να τους αποδείξεις ότι την αξίζεις. Δικαιολογημένη λοιπόν η αντίδραση του κόσμου. Σαφέστατα δικαιολογημένη. Βεβαίως, αφού το 80%-90% των πολιτικών, για να μην πούμε το 100% δεν είναι σωστό, το 80% μας φτάσαν στα χάλια που φτάσαμε. Εξαιρώντας βέβαια τις ακραίες περιπτώσεις και καταστάσεις, έτσι δεν είναι. Δεν μπορούν δηλαδή οι συμπολίτες μας να αυτοκτονούν γιατί πιστεύουν ότι αύριο μεθαύριο θα φτάσουν στο σπίτι τους και δεν θα έχουν να φάνε. Όχι αύριο μεθαύριο, δεν έχουν να φάνε τώρα. Αυτή τη στιγμή, επειδή ασχολούμαι και χρόνια με το κοινωνικό ρεπορτάζ, υπάρχουν οι μέχρι πρότινους επιχειρηματίες ή άρχοντες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι άστεγοι, μένουν στα παγκάκια και τρέχουν στα συσίτια. Δηλαδή αυτό είναι μια καταθλιπτική εικόνα. Δεν μπορώ να βλέπω εγώ τους Έλληνες να πεινάνε. Κατεβαίνεις ως υποψήφια στο υπόλοιπο Αττικής. Περιφέρεια Αττικής. Περιφέρεια Αττικής. Περιφέρεια. Πες μας για τα προβλήματα εκεί. Πολλά τα προβλήματα. Δύσκολη περιφέρεια. Με πολλές ιδιομορφίες κάθε περιοχή. Έχεις απέναντί σου να αντιμετωπίσεις μεγαθύρια της πολιτικής.
Δεν μιλάω για τον Μάκη τον Βαρύδη, προς Θεού. Μιλάω για τους άλλους, τον κύριο Δήμα, τον Βλάχο, δεν ξέρω ποιοι άλλοι κατεβαίνουν στο υπόλοιπο Αττική. Εμένα η μεγάλη μου αντίπαλη, εμένα η πραγματικά μεγάλη μου αντίπαλη είναι οι ηθικές δημοσκοπήσεις που λιγάκι εξοργίζουν τον κόσμο, γιατί αυτό που συναντάω εγώ δεν έχει καμία σχέση με αυτό που βγάζουν οι εφημερίδες όσον αφορά τις δημοσκοπήσεις, και ο πιο σημαντικός μου αντίπαλος είναι η πολιτική αδιαφορία και η απαξίωση του κόσμου στο πολιτικό σύστημα. Σε αυτά μέχρι στιγμής βγαίνω νικήτρια. Δηλαδή το γεγονός ότι έρχεται κόσμος να με γνωρίζει, μου ανοίγει την πόρτα του σπιτιού του, μου κανονίζουν συγκεντρώσεις. Μπαίνω μες στα καφενεία, κάθομαι, συζητάω, ακούω. Είναι πολύ σημαντικό να ακούς τον κόσμο και να μπορείς να απαντάς και να κάνεις διάλογο. Σε πληροφορώ ότι ο κόσμος και οι πολίτες σήμερα έχουν γίνει χειρότεροι δημοσιογράφοι. Σε ρωτάνε πράγματα που πραγματικά σε κολλάνε στον τοίχο και πρέπει εκείνη την ώρα να τους απαντήσεις και να τους πείσεις. Είναι πολύ δύσκολες και πολύ ενδιαφέρουσες πολιτικές στιγμές. Θέλω να μου πεις, κλείνοντας αυτή την εκπομπή, θέλω να περάσουμε στον κόσμο ένα μήνυμα και αν θέλεις να πείσουμε και τον κόσμο, να πείσεις, όχι εγώ προσωπικά, εσύ, να πείσεις τον κόσμο για ποιο λόγο πρέπει να ψηφίσει τον Γιώργο Γαρατζαφέρη, κατά επέκταση εσένα, γιατί όχι, γιατί ψηφίζοντας εσένα ψηφίζουμε το κόμμα Λαός. Να πούμε γιατί πρέπει να ψηφίσουμε το... Και έχοντας βέβαια στην άκρη του μυαλού του, ότι ο κ. Γαρατζαφέρης μπήκε στη συγκυβέρνηση που έγινε και βγήκε, έτσι. Λοιπόν, μπήκε, το εξήγησα και πριν, θα μπορούσε να καθίσει έξω και να έχει αυτή τη στιγμή ένα ποσοστό 20%, να μην τον έχει αγγίξει τίποτα και να κάθεται και να κάνει παιχνίδι εκτός όλης αυτής της κατάστασης. Μπήκε γιατί πίστευε ότι μπορούσε να περάσει γραμμές στους δύο πολιτικά σταθείς, τρεις πολιτικά σταθείς, πολιτικούς αρχηγούς ή πολιτικούς άνδρες. Δεν τα κατάφερε. Αντί λοιπόν να συμβιβαστεί, μια λέξη άγνωστη για εκείνον, βγήκε. Βγήκε, δίνει τη δικιά του μάχη. Θεωρώ ότι το λαός πρέπει να το στηρίξουμε γιατί πιστεύει στην πατρίδα. Πιστεύει στην πατρίδα. Και... τι άλλο να πω, γιατί τίποτα, είναι πολλά. Θα πιαστώ από αυτή τη λέξη το χαρακτηρισμό προς το πρόσωπο του Γιώργου Γαρατζαφέρη, ο ασυμβίβαστος. Ναι, ο ασυμβίβαστος πατριώτης. Η Χούντα είναι ασυμβίβαστη. Ναι. Συμβιβάζεται και με τι. Δεν συμβιβάζουμε με τίποτα, γιατί θεωρώ ότι είναι καθήκον μου και χρέος μου να μπορέσω να υπερασπιστώ τους πολίτες, τις ανάγκες τους και τη σχέση τιμής που τους έχω υποσχεθεί, δεν πρόκειται να την διαρρήξω με τίποτα. Ούτε θα διαπραγματευτώ το επίθετό μου. Οι άνθρωποι με έχουν εμπιστευτεί, με έχουν πάρει επάνω τους και αυτή τη σχέση τιμής, το τονίζω πάλι, δεν πρόκειται να τους την προδώσω με τίποτα. Μάλιστα. Θα λες, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ, Βασίλη, σου ευχόμαστε καλή επιτυχία. Πολύ. Που είναι δεδομένη από μη τι άλλο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς. Ήταν το δεκάλεπτο, να το χαρακτηρίσω, το δεκάλεπτο γνωριμίας με τη Θαλία Χούντα, για όσους δεν τη γνωρίζετε και δεν γνωρίζετε τις προθέσεις της, κυρίως τις πολιτικές. Εγώ είμαι ο Βασίλης Ραμμένος. Χάρηκα πάρα πολύ για την γνωριμία. Να είστε καλά, καλό βράδυ.